Αγαπητοί φίλοι, 2,5 χρόνια μετά την ανάληψη των καθηκόντων της κυρίας Καφατσάκη ως Δημάρχου της πόλης μας και ακόμα και σήμερα, ακίνητα του Δήμου μας όπως η Βίλα Ζωγράφου, εδώ κοντά μας, είναι σε κατάληψη. Σε κατάληψη από ανθρώπους που κινούνται στα όρια του περιθωρίου, από ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι καν ζωγραφιώτες. Έχουμε και άλλα ακίνητα του Δήμου σε κατάληψη, τα οποία δεν έχουν αποδοθεί για χρήση σε όλους εμάς. Σε εμάς, στα παιδιά μας, στους γονείς μας. Δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε μέσα στο περιβάλλοντα χώρο της βίλας. Αλλά όλοι εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να πληρώνουμε αδρά τους λογαριασμούς της ΔΕΗ, της ΕΙΔΑΠ, αλλά και τις φορές που οι καταληψίες δημιουργούν στη δική μας περιουσία, ενώ η κυρία Καφατσάκη και οι καταληψίες συνοδοιπόροι της απολαμβάνουν ακίνητα που πληρώνει ο ζωγραφιώτικος λαός. Εμείς λέμε ως εδώ. Φτάνει και παρακαλούμε την κυρία Δήμαρχο να πάρει την ευθύνη που την αντιστοιχεί. Επιτέλους, να αποδοθεί η περιουσία του Δήμου Ζωγράφου στους ζωγραφιώτες.